Στο νήσιο κάμπο έπαιζε η καλή σφύρη της Δήμητρας η κόρη με τις ωκεανίδες, μαζεύοντας άνθη και ρόδα και κρόκους, όμορφα ία και οι άκυνθους στο απαλό λιβάδι. Και ξάφνου βλέπει εμπρός της άνθος λαμπρό και βοδιαστό, τον Άρκισο, που δολερά για την κόρη φύτρωσε η γη με θέλημα του Δία για του πολυδέκτη πλούτονα το χατήρι. Θαμπόθηκε η κόρη και άπλωσε τα χέρια το όμορφο στολίδι για να πιάσει. Και ανοίγει η γη η πλατιά και ο άρχοντας, ο Άδης ο αόρατος, ο Άιδης ο αιώνιος, πετιέται, την αρπάζει και άθελά της την τραβάει. Κανένας, μήτε αθάνατος, μήτε άνθρωπος θνητός, τη φωνή δεν άκουσε. Μόνο η καλόγνωμη Εκάτη απ' τη σπηλιά της μέσα και ο βασιλιάς ο ήλιος, του υπερίωνα ο λαμπρός ο γιος, την άκουσαν τον πατέρα να καλεί. Αντύχησαν τότε οι βουνοκορφές και της θάλασσας τα βάθη από φωνή αθάνατη της σεβαστής της μάνας. Και έγινε η κόρη Θερσεφόνη. Πόνος οξύς τρυπάει την καρδιά της. Σαν πουλί πάνω από γη και θάλασσα πετάει, γυρεύοντας την κόρη. Ούτε Θεός, ούτε άνθρωπος θνητός, κανείς δεν τη ζυγώνει. 9 μέρες περιπλανιότανε, νηστική και διψασμένη, ώσπου την Εκάτη τη 10η μέρα ανταμώνει. Σεβάσμια Δήμητρα, καρποδότρα και καλύδωρη, ποιος από τους ουράνους θεούς ή τους θνητούς ανθρώπους την Περσεφόνη άρπαξε και πίκρανε την καρδιά σου? Γιατί άκουσα φωνή, μα με τα μάτια μου δεν είδα. Την αλήθεια σου λέω, ολόκληρη. Ήλιε, εσύ τουλάχιστον σεβάσουμε εμένα, αν ποτέ με λόγο ή έργο την καρδιά και την ψυχή σου γλύκανα. Την κόρη που γέννησα, το γλυκό βλαστάρι, ξακουστεί στο κάλος. Αυτή τη δυνατή φωνή άκουσα, μέσα από τον ατρίγητο εθέρα, σαν να την άρπαξαν, μα με τα μάτια μου δεν είδα. Σύ όμως, που όλα πάνω στη στεριά και κάτω από τη θάλασσα, μέσα από τον εθέρα στέλνοντας ακτίνες εποπτεύεις, πες μου αληθινά, το αγαπητό μου τέκνο αν είδες κάπου, ποιος την πήρε μακριά μου αθελά της με βία, ποιος από τους θεούς ή τους θνητούς ανθρώπους? Τι θέας της καλή κόρη στην καρδέρα, Δήμητρα βασίλισσα θα μάθεις, γιατί πολύ σε σέβομαι και λυπάμαι να πικραίνεσαι για την καλή σφύρη την κόρη. Κανείς άλλος από τους αθάνατους έγιος δεν είναι παρά ο νεποσυλλέκτης Ζεύς, και στον αδελφό του επέτρεψε στον Άδη τη λυκιά του σύζυγο να την καλεί. Αυτός αρπάζοντας της αρτοφέρας σκοτάδια την οδήγησε με τα λόγα του, ενώ εκείνη σπάραζε. Αλλά Θεά, πάψε τους θύμους τους πόλους. Δεν χρειάζεται τέτοιο να καταλάει για αυτό θυμό να έχει. Δεν είναι ανάξιος γαμπρός. Μέσα στο θάνατο ο πολυσήματος ο Άδης είναι αδελφός σου, ίδια γονή με σένα. Και η τιμή του έλεγε όταν η πρώτη μοιρασιά στα 3 γέννη να κατοικεί μαζί με αυτούς που έτυχε να αφεντέρει. Θλίψη φοβερή και τρομερός θυμός της ήρθε. Χολώθηκε έπειτα με το μαυρονέφελο κρονίδι και απομακρύνθηκε απ' τις συνάξεις των θεών και μακριά απ' τον Όλυμπο σε πόλεις και αγρούς περιπλανήθη, την ομορφιά της κρύβοντας κανείς δεν τη γνωρίζει, ώσπου στου κελεού του Συνετού έφτασε στο παλάτι, εκεί στην Ελευσίνα.
στη σκιά του δέντρου της ελιάς, δίπλα στο παρθένιο το πηγάδι κάθισε, όμοια αγριά γυναίκα, παραμάνα. Εκεί οι κόρες του κελεού τη βρήκαν λυπημένη, στη μάνα την οδήγησαν, δουλειά για να της δώσει. Με λάμψη θεϊκή πέρασε το κατόφλι, σηκώθηκε μετάνυρα και με ντροπή και σεβασμό εδέχθηκε την ξένη. Κρασί γλυκό της πρόσφερε, μα εκείνη δεν εδέχθη, δεν έπρεπε τους είπε. Κρυθάλευρο με νερό εζήτησε να πιει και με βοτάνι φρέσκο. Τον Κικαιώνα εδέχθηκε ιδιών, έτσι όπως πρέπει. Μίλησαν και συμφώνησαν τροφός να γίνει του παιδιού, του δημοφόντα παραμάνα. Ισόθεος μεγάλωνε το στερνό παιδί του κελεού, γιατί ούτε ψωμί του έδινε, ούτε μητρικό γάλα το θύλαζε. Με αμβροσία το τάιζε, φυσώντας, και στη φωτιά, σαν το δαυλό κρυφά, τον έκρυβε τις νύχτες. Παιδί μου, δημοφόντα, θρύνους και βάσανα κακά, σε μένα εξένη δίνει, έτσι που μέσα στη φωτιά σε κρύβει. Άνθρωποι ανόητοι και άμυαλοι, ούτε την καλή μοίρα καταλαβαίνετε όταν έρθει, ούτε την κακή. Κι εσύ, απ' τη δικιά σου αμυαλιά, ζημιώθηκες τόσο πολύ. Τον όρκο παίρνω των θεών, στο αμήλικτο νερό της στίγας, ότι αθάνατο και αγέραστο θα έκανα το αγαπημένο σου παιδί, άφθαρτη δίνοντας τιμή. Τώρα όμως δεν γίνεται το χάρο και τη μοίρα να αποφύγει. Τη μία άφθαρτη πάντα θα τον συνοδεύει, γιατί στα γόνατά μου κάθισε και έκλαψε στην αγκαλιά μου. Όμως τα χρόνια που θα κυλήσουν, τα παιδιά των Ελευσινίων πόλεμο και σκληρή μάχη μεταξύ τους θα έχουν όλες τις μέρες. Είμαι η τιμημένη Δήμητρα, που σε θνητούς και αθάνατους μεγάλο πλούτο και χαρά προσφέρω. Εμπρός, ναό μεγάλο με βωμό από κάτω, όλοι οι πολίτες να μου κτίσουν. Μπροστά από την πόλη και τα τείχη, σε λόφο ψηλό, πιο πάνω από την καλή χωρή. Εγώ ίδια μυστήρια θα σας διδάξω, ώστε αργότερα, τελώντας τα ευπρέπεια, να μου απαλύνετε την καρδιά. Έτσι είπε και έτσι έγινε.